Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ζήτησα στην πρωτομιλία μου, κύριε Μητσοτάκη, να λάβετε την ευκαιρία να κάνετε και μια αυτοκριτική. Να πείτε και να... Εντάξει, κάναμε και λάθη. Αντιθέτως, διαπίστωσα, αν και ήταν πιο μαζεμένος από άλλες φορές, είναι η αλήθεια, ότι βασικός στόχος της παρέμβασης ήταν να μας κουνήσατε ξανά το δάχτυλο και να μας κατηγορήσετε όλους όσους σας ασκούμε κριτική με αυτούς περίπου, με αυτούς οι οποίοι είναι αμετροεπείς, δεν έχουν τίποτα να πούν και μιλάνε, λένε πολλά, ακόμα και με αυτούς οι οποίοι έχουν αναδείξει απόψεις και θεωρίες συνωμοσιολογίας και αμφισβήτησης ακόμα της ύπαρξης του ιού, τους αρνητές δηλαδή, της μάσκας, τους αρνητές του ιού κτλ. Κοιτάξτε, τους αρνητές της μάσκας, βλέπω έναν μπροστά μου, α, όχι, δεν είστε. Ναι, έχετε μια πολιτική τοποθέτηση η οποία πηγαίνει κοντά. Εν πάση περιπτώσει, τους αρνητές της μάσκας εμείς δεν τους είχαμε ποτέ συναντήσει. Εσείς τους είχατε συναντήσει από κοντά στα συλλαλητήρια των Πρεσπών πριν από 2 χρόνια. Εμείς και η δική μας η παράταξη έχουμε ένα διαρκές μέτωπο απέναντι στο σκοταδισμό. Διαρκές μέτωπο. Και βρισκόμαστε πάντοτε στο πλευρό της επιστήμης. Ασκούμε όμως κριτική. Και η βασική κριτική που σας ασκήσαμε σήμερα, μεταξύ άλλων, ήταν στο άνοιγμα του τουρισμού. Στο άνοιγμα του τουρισμού με πολλά και διαφορετικά υγειονομικά πρωτόκολλα από πύλη εισόδου σε πύλη εισόδου. Διαβάσατε μια τοποθέτησή μου τον Μάιο, όπου ακριβώς αυτό έλεγα, ότι ανοίγει χωρίς σχέδιο. Είμαστε στο Μάιο και δεν έχουμε το σχέδιο. Σας ασκήσαμε κριτική γιατί δεν κάνατε αυτό που κάνατε τον Προμαχώνα. Το κάνατε τελικά σε όλες τις πύλες εισόδου της χώρας. Μας είπατε, μα ποια άλλη χώρα ανταγωνιστική στον τουρισμό το έκανε. Με ποια θέλετε να συγκριθούμε. Ποια ανταγωνιστική χώρα με εμάς στην περιοχή είχε αυτό το υψηλό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για τη χρονιά φέτος και μόνο. Την εικόνα της υγειονομικά ασφαλούς χώρα. Ποια, η Τουρκία, η Ισπανία, η Ιταλία, η Αίγυπτος, ποια. Εμείς έπρεπε να το κάνουμε αυτό. Σας ασκήσαμε κριτική διότι αυξήσατε 85% την πληρότητα στα πλοία την περίοδο που είχε αρχίσει να διαφαίνεται η πορεία της πανδημίας. Ήταν απολύτως εμφανής η πορεία της πανδημίας. Σας ασκήσαμε κριτική διότι δεν φροντίσατε να αποσυμφορήσετε τους πολίτες στα μέσα μαζικής μεταφοράς βάζοντας επιπλέον δρομολόγια στο μετρό, στα αστικά λεωφορεία. Σας ασκήσαμε κριτική για το άνοιγμα των σχολείων. Δεν είμαστε της άποψης να μην ανοίξουν τα σχολεία. Μην διαστρεβλώνετε, ασκήσαμε κριτική για τα δημοτικά πέρυσι το Μάιο, γιατί ανοίξαν για 20 ημέρες μέσα στον Ιούνιο. Και είχαμε πει αχρίαστο. Αλλά δεν λέμε να μην ανοίξουν φέτος τα σχολεία. Σας ασκήσαμε όμως κριτική, διότι σε άλλες χώρες φροντίζουν και μειώνουν στο μισό τους μαθητές ή μειώνουν τους μαθητές ανατάξει, ενώ εδώ εσείς τους αυξάνετε. Και μάλιστα, διότι θεωρούμε, και εδώ θέλω κύριε Μητσοτάκη να σας πω κάτι, θεωρούμε ότι δεν μπορεί να έχει σχέση, επειδή δεν μπορεί να έχει σχέση με την κοινή λογική, δεν μπορεί να έχει σχέση και με την επιστημονική τοποθέτηση της Επιτροπής, η άποψη που εκφωνήθηκε δημόσια ότι το ίδιο μας κάνει στη διασπορά του ιού, είτε είναι 15 είτε 35 σε μια τάξη. Για καθίστε, πώς θα γίνει εδώ. Και η επιστήμη στην υπηρεσία της πολιτικής σκοπιμότητας πάει πολύ. Σας ζητώ λοιπόν επισήμως, επειδή εδώ κάνουμε έναν απολογισμό και πρέπει αυτός ο απολογισμός να γίνει με όλα τα στοιχεία εν γνώση μας, εν γνώση του Ελληνικού Κοινοβουλίου, να μας δώσετε
τα πρακτικά των συνεδριάσεων της Επιστημονικής Επιτροπής. Να δούμε λοιπόν, γιατί όλα αυτά, για όλα αυτά που σας ασκήσαμε κριτική, όλα οι επιστήμονες, οι ειδικοί. Οι ειδικοί μας είπαν να πάμε 85% τα πλοία. Οι ειδικοί μας είπαν να μην μειώσουμε, να μην αυξήσουμε τα δρομολόγια. Οι ειδικοί στο μετρό και στα αστικά λεωφορεία. Οι ειδικοί μας είπαν να ανοίξουμε τα σχολεία με 30 μαθητές ανά τάξη. Φέρτε μας. Φέρτε μας τα πρακτικά. Εγώ το διαψεύδω, κύριε Μητσοτάκη, ευθέως, ότι οι ειδικοί, οι επιστήμονες, σας κάνανε τέτοιες προτάσεις. Εν διάφορη περιπτώσει, μη μας λέτε ότι δεν έχουμε εμείς προτάσεις και δεν καταθέτουμε εμείς προτάσεις. Και από την πρώτη στιγμή, με θετικό πνεύμα αντιμετωπίζω όλα τα κόμματα, 23 Ιουλίου καταθέσαμε 10 συγκεκριμένες προτάσεις για το άνοιγμα των σχολείων. Σήμερα εδώ σας λέμε ποιος είναι ο σχεδιασμός σας. Ανησυχούμε και εμείς και η ελληνική κοινωνία. Ανησυχούμε. Κάνατε προσλήψεις ειδικής αγωγής που τις είχαμε προκηρύξει πριν από 1,5 χρόνο. Τις κάνατε. Έχετε καταλάβει όμως ότι η πανδημία είναι μια συνθήκη που τα αλλάζει όλα και δεν μπορούμε να υλοποιούμε με καθυστέρηση μάλιστα όλα όσα η προηγούμενη κυβέρνηση είχε προγραμματίσει. Σας είπα κάτι πάρα πολύ σημαντικό σήμερα. Δεν με διαψεύσατε, είδα, άρα σας έδωσα τα στοιχεία. Ότι σήμερα, παρά την πανδημία, είναι λιγότεροι οι εργαζόμενοι στις δημόσιες μονάδες υγείας, έκτακτοι και μόνιμοι, από ό,τι ήταν όταν παραλάβατε. Και δεν διαψεύσατε. Και ορθώς, πώς να διαψεύσετε, δικά σας στοιχεία είναι αυτά. Και βεβαίως βγήκατε και είπατε ότι κάνει για άλλη μια φορά. Για άλλη μια φορά, ότι σε λίγους μήνες έγινε στο ΕΣΥ ότι δεν έγινε σε δεκαετίες. Αμετροπή στάση, για άλλη μια φορά. Και προσβλητική για την νοημοσύνη της κοινωνίας αυτή η έπαρση. Η αλήθεια όμως είναι ότι 15 μήνες μετά τις εκλογές και 7 μήνες μετά την έναρξη της πανδημίας έχουν γίνει μόνο προσλήψεις συμβασιούχων. Και δεν έχει δρομολογηθεί ούτε μία προκήρυξη μόνιμου ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού. Με σχεδιασμό και έγκριση της δικής σας κυβέρνησης. Τη δική σας κυβέρνηση. Αντίθετα, εμείς, σε μία περίοδο μνημονίων, δημοσιονομικής προσαρμογής, λιτότητας και χωρίς να είμαστε αντιμέτωποι με μια πρωτοφανή υγειονομική κρίση όπως η σημερινή, επενδύσαμε πραγματικά στο δημόσιο σύστημα υγείας. Προσλάβαμε πάνω από 7.000 μόνιμους εργαζόμενους στο ΕΣΥ. Δρομολογήσαμε πάνω από 3.500 ακόμα μόνιμες προκηρύξεις που δεν έχουν ακόμα ολοκληρωθεί. Μιλάμε για μόνιμη στήριξη πέρα των χιλιάδων συμβασιούχων που παράλληλα προσελήφθησαν για να καλύψουν τα κενά των νοσοκομείων και των κέντρων υγείας. Προχωρήσαμε ταυτόχρονα μια σημαντική μεταρρύθμιση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, προσθέτοντας 127 νέες δημόσιες δομές και 1.100 επιπλέον υγειονομικούς στο ΕΣΥ. Αυξήσαμε κατά 120 τα διαθέσιμα κρεβάτια. Εσείς λέτε τα αυξήσατε περισσότερο στην πανδημία. Ναι, πώς θα στελεχωθούν αυτά όμως. Πώς θα στελεχωθούν, με τι προσωπικό. Εμείς αυξήσαμε κατά 0,5% το ΑΕΠ της δημόσιας δαπάνης υγείας σε μια περίοδο δημοσιονομικής ασφυξίας. Και διασφαλίσαμε, διότι είχαμε έντιμη διαχείριση, την επιβίωση της δημόσιας περίθαλψης που παρέπε. Και καλύψαμε υγειονομικά όλους τους ανασφάλιστους πολίτες, θωρακίζοντας πραγματικά τη δημόσια υγεία. Είναι αδιανόητο σήμερα να έχουμε 5% λιγότερους εργαζόμενους στο σύστημα υγείας που έχουμε πανδημία από ό,τι όταν παραλάβατε. Είναι αδιανόητο. Επιτρέψτε μου όμως, και βεβαίως τα ίδια ισχύουν και για την παιδεία. Τα τεστ. Δεν διεκδικήσατε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ένα κοινό ευρωπαϊκό πρωτόκολλο για υποχρεωτικά τεστ που θα εφαρμοστεί υποχρεωτικά. Αλλά και αυτά που γίνονται εδώ τώρα, κοιτάξτε να δείτε. Τα τεστ που γίνονται σε ιδιωτικά νοσοκομεία τα πληρώνει ο κόσμος από την τσέπη του, διπλά και τριπλά.
Το ΕΚΕΑ είχε δυναμικότητα 3,5 με 4.000 τεστ ανά ημέρα, που δεν αξιοποιήθηκε, έμεινε στα 1.000 τεστ. Που ούτε για αυτά όμως μεριμνήσατε έγκαιρα, ώστε να προμηθευτείτε αντιδραστήρια. Άρα μάλλον ο στόχος ήταν να σμπρώξετε τον κόσμο στον ιδιωτικό τομέα, στα ιδιωτικά κέντρα, σε συγκεκριμένα ιδιωτικά κέντρα. Επιτρέψτε μου δύο-τρεις παρατηρήσεις για τα ζητήματα της οικονομίας, όμως, και θα κλείσω. 5 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Γιατί υποσχέθηκα ότι θα μιλήσω για την οικονομία στη δευτερομιλία μου, δεν θα μιλήσω επί Μακρόν. Θα πω όμως δύο σκέψεις που νομίζω ότι είναι κρίσιμες. Σας είπα ότι δεν είναι για να πανηγυρίζετε με αυτά τα στοιχεία της Ελστάτ. Κάνατε και άλλη μια λαθροχειρία σήμερα εδώ. Μας είπατε ότι είμαστε καλύτερα σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μεσόωρο. Υπολογίσατε στο εξάμηνο, γιατί έτσι σας βόλευε. Το τρίμηνο, το δεύτερο του 15, ναι, έρχεται όμως και το τρίτο τρίμηνο. Και στο τρίτο τρίμηνο όσοι μπορούν να γνωρίζουν την πορεία της οικονομίας χρόνο με το χρόνο, είναι το τρίμηνο το ισχυρό που αποτυπώνεται η ανάπτυξη στη χώρα μας εξαιτίας του τουρισμού. Άρα, αν ο τουρισμός δεν πήγε καλά, θα είναι και το τρίμηνο που από χρόνο σε χρόνο θα φανεί και η μεγάλη στέρηση. Δεν θέλω να γίνω μάντης κακών. Δεν θέλω να γίνω μάντης κακών. Δεν θα σας πω εδώ τώρα πόσο είναι και πόσο θα. Θα σας πω όμως να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Να μην πανηγυρίζουμε, διότι βρισκόμαστε σε ελεύθερη πτώση. Το δεύτερο τρίμηνο του 2020, με 15,2 όπως πανηγυρίζεται, είναι η πέμπτη χειρότερη επίδοση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η πέμπτη χειρότερη επίδοση. Δεν είναι η πρώτη, πράγματι. Αλλά εσείς φέρατε την ύφεση πριν τον κορονοϊό. Πριν τον κορονοϊό, το τελευταίο τρίμηνο του 19, η χώρα μας είχε ύφεση και ήταν μέσα στις τρεις μόνες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είχε ύφεση. Βρισκόμαστε λοιπόν σε ελεύθερη πτώση. Εγώ θα σας θυμίσω ένα ρητό από μια ενδιαφέρουσα ταινία γαλλική που έλεγε σημασία έχει η πρόσκρουση και όχι η πτώση. Το θέμα είναι με την πρόσκρουση τι θα γίνει. Με τις κοινωνικές επιπτώσεις που θα έρθουν μετά. Αλλά θα σας πω και δύο ακόμα στοιχεία. Πτώση ιδιωτικής κατανάλωσης 11,6% αναμενόμενο. Της δημόσιας 3,2%. Γιατί? Γιατί η δημόσια κατανάλωση που καταγράφει μεταξύ άλλων τα έξοδα του δημοσίου σε είδος, παραδείγματος χάρη σε υγειονομικό υλικό για την υγεία, για τις ανάγκες του σχολείου, γιατί να μειωθεί σε σχέση με το αντίστοιχο τρίμηνο της περσινής χρονιάς, το δεύτερο τρίμηνο? Εδώ θα περίμενε κανείς να είναι αυξημένη λόγω των μέτρων αντιμετώπισης πανδημίας. Και έχουμε μείωση 3,2%. Φαίνεται λοιπόν καθαρά από τα νούμερα, όχι από τις εκτιμήσεις μας, αυτό που γίνεται αντιληπτό και όταν περπατήσει κανείς στην αγορά, συνομιλήσει με επιχειρηματίες, μιλήσει που κανείς βεβαίως δεν έχει δει κάποια ουσιαστική βοήθεια και όταν μιλάς με επιχειρηματίες ή με μαγαζάτες, μα πού πήγαν αυτά τα λεφτά τα οποία δήθεν έχετε εξαγγείλει? Φαίνεται καθαρά στα νούμερα ότι κάνετε εξαιρετικά λίγα, εξαιρετικά αργά και χωρίς σχέδιο. Ή με σχέδιο τη διάλυση των εργασιακών δικαιωμάτων. Διότι έχουν βγει εδώ και οι βουλευτές σας και μας λένε κάποιοι ότι για την ανεργία αυτό είναι οι νέοι που δεν ξέρουν να συντάσσουν βιογραφικά και δεν γκουγκλάρουν στο ίντερνετ, αλλά κι εσείς κάνετε ό,τι μπορείτε. Και κάνετε ό,τι μπορείτε, σας το έχω πει, διότι θέλετε να αντιμετωπίσετε αυτή την κρίση ως ευκαιρία για να είναι μεγάλη αναδιάρθρωση και στην αγορά και στην εργασία. Με τη διάλυση των εργασιακών σχέσεων, νομιμοποιείτε την απλήρωτη και αδήλωτη εργασία, θεσπίζοντας απλήρωτες υπερορίες για τους εργαζόμενους που τέθηκαν σε καραντίνα. Μειώνετε το δώρο Χριστουγέννων για τους εργαζόμενους που τέθηκαν σε αναστολή συμβάσεων. Καθυστερείτε κι άλλο την αύξηση του κατώτατου μισθού, τουλάχιστον μέχρι τα τέλη Μαρτίου 2021, η οποία έχει ήδη ακυρωθεί για φέτος, που είχατε υποσχεθεί προεκλογικά. Παρατείνετε το καθεστώς αναστολής συμβάσεων, δηλαδή την επιδότηση της ανεργίας. Παρατείνετε το αποτυχημένο πρόγραμμα συνεργασία, μειώσεων μισθών, στην ουσία και μετατροπής της πλήρους
σε μερική και εκ περιτροπής εργασία. Επεκτείνεται τη δυνατότητα υπεροριακής απασχόλησης με μονομερή απόφαση των επιχειρήσεων. Επιτρέπεται ελεύθερες απολύσεις για εργαζόμενους εποχικούς εποχικές επιχειρήσεις, οι οποίοι ήταν σε αναστολή εργασίας 30 Ιουνίου, ακόμα και αν η επιχείρηση επιδοτείται πλήρως από το κράτος για τις εργοδοτικές εισφορές. Τι άλλο να κάνετε? Τι άλλο να κάνετε? Και το πιο ανησυχητικό είναι αυτά που έρχονται. Είναι αυτά που έρχονται το πιο ανησυχητικό. Και θα αναφερθώ βεβαίως στις συντάξεις και στο ασφαλιστικό. Είπαμε θα μιλήσουμε για το σχέδιο Πισαρίδη, αλλά εν διάφορη περιπτώσει είδα και συμβούλους σας να μιλάνε για αυτούς τους σχεδιασμούς. Εδώ έχουμε μια ευθεία στοχοποίηση του κοινωνικού κράτους. Η ιδιωτικοποίηση της επιχειρηματικής ασφάλισης, ευκολότερες απολύσεις, φθηνότερες υπερορίες χωρίς προηγούμενη δήλωση, μείωση των παροχών προς τους άνεργους και παροχών μητρότητας για τους δημόσιους υπαλλήλους, συρρήκνωση του πλαισίου προστασίας των εργαζόμενων. Αυτές είναι παλιές ιδέες, δεν καινούργιες. Μνημονιακές ιδέες. Και βεβαίως είστε αποφασισμένοι να οδηγήσετε τους νέους ασφαλισμένους και τις εισφορές τους σε ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες. Αυτό όμως θα προκαλέσει εκτός των άλλων άμεσο πρόβλημα καταβολής των σημερινών επικουρικών συντάξεων και τεράστιο έλλειμμα στον προϋπολογισμό. Κατά συνέπεια, είτε θα μειωθούν οι συντάξεις, είτε το έλλειμμα θα το πληρώσουν οι πολίτες με αύξηση φόρων, εισφορών και περικοπή μισθών και επιδομάτων. Δεν υπάρχει άλλη εκδοχή. Και όλα αυτά στο όνομα το ότι δεν πρέπει να πληρώνουμε τους ηλικιωμένους, αλλά πρέπει να ασχοληθούμε με τους νέους. Καταργείται και κάθε έννοια διαγενειακής αλληλεγγύης δηλαδή. Και κλείνω με το θέμα της πρώτης κατοικίας. Τέλος η δικαστική προστασία, στοχευτικό δίκαιο καινούργιο. Ακόμα και αν είσαι στον νόμο Κατσέλη και έχει βγει δικαστική απόφαση, δεν υπάρχει προστασία. Οι ιδιοκτήτες θα κληθούν να γίνουν ενοικιαστές στα ίδια τους τα σπίτια, ενώ στις επιχειρήσεις που θα πτωχεύουν θα απολύονται οι εργαζόμενοι δίχως αποζημίωση. Δεν το καταλαβαίνετε ότι έτσι επιταχύνεται και την ύφεση ακόμα περισσότερο? Αυτά έρχονται, κύριοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Αυτά έρχονται. Λοιπόν, εγώ εδώ θα είμαι, εδώ θα είμαστε, θα τα κουβεντιάσουμε, θα τα συζητήσουμε ξανά και ξανά. Ένα μόνο θα σας πω. Χρειάζεται αλλαγή στρατηγικής για να υπάρξει ανάκαμψη. Αλλαγή στρατηγικής. Και χρειάζεται στήριξη της οικονομίας, στήριξη και της ζήτησης και της προσφοράς. Τα έχουμε πει από το Μάρτι με ένα εμπροστοβαρές πακέτο, το οποίο το αρνηθήκατε. Τώρα βλέπετε τις συνέπειες. Και χρειάζεται και ένα διαφορετικό παραγωγικό μοντέλο. Δεν ήταν βιώσιμο το παραγωγικό μοντέλο για την περίοδο της ανάπτυξης πριν τα μνημόνια. Τα οποία ήταν και μνημόσυνα της κοινωνίας ουσιαστικά. Άρα, τώρα πρέπει να συνδυάσουμε την ανάκαμψη της οικονομίας, όταν αυτή θα έρθει, και με την αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου. Δεν αρκεί μονάχα να μιλάμε για ανάπτυξη. Τόσο προς την κατεύθυνση της πράσινης ανάπτυξης, αλλά και του εξυγχρονισμού στο πλαίσιο νέων τεχνολογιών κατά της βιομηχανικής επανάστασης. Κλείνω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, λέγοντας το εξής. Η κυβέρνηση δείχνει ότι αποτυγχάνει και στη διαχείριση της οικονομικής κρίσης, είτε έτσι είτε αλλιώς, αλλά και της υγειονομικής. Και δεν αρκεί σήμερα να έχετε την έπαρση, την αλαζονία, τον κινησμό, λες και δεν έχετε καταλάβει τίποτα από ό,τι συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία. Επειδή στους δείκτες των τηλεοράσεων οι πολίτες βλέπουν μια διαφορετική πραγματικότητα από αυτή που ζουν στην καθημερινότητά τους. Και εν διάφορη περιπτώσει σήμερα μας δείξατε ότι μάλλον έχετε πιστεί κι εσείς από αυτή την καθημερινή προπαγάνδα. Έπιασαν τόπο τα χρήματα της λίστας Πέτσα. Μας είπατε θα φέρετε και δεύτερο γύρο. Φέρετε και δεύτερο και τρίτο. Δεν θα σας σώσει αυτό. Όσο η καθημερινότητα των πολιτών θα γίνεται δυσίων. Εκλεγήκατε τάζοντας ισχυρή ανάπτυξη. Αυτό τάξατε και δουλειές.
έχετε φέρει μέσα σε ένα χρόνο όχι απλά την ύφεση, την υπανάπτυξη θα πω εγώ. Όχι μόνο στους ρυθμούς της οικονομίας, αλλά και στην παιδεία, στην υγεία, στα δημοκρατικά δικαιώματα. Κυβερνάτε με το ψέμα και το φόβο, με την εξαπάτηση και τον αυταρχισμό. Ο αυταρχισμός σας όμως δεν μπορεί να κρύψει την αλήθεια, ούτε τα ψέματα για πολλοί να επιβάλλουν το φόβο. Και σε ό,τι αφορά, θα μας βρείτε απέναντι, με σκληρή αντιπολιτευτική κριτική, γιατί πιστεύουμε ότι αυτός ο τόπος και ιδιαίτερα η νέα γενιά αξίζει ένα καλύτερο μέλλον. Θα δώσω τώρα το λόγο